Προχώρησα. Βρε λέγε ποια τραγούδια λες να δούμε αν θα τα λες. Μάλιστα. Πήγες, Ελένη, και χάθης το Μάη. Στοπ! Γιατί στοπ? Είπες η Ελένη. Είπα η Ελένη. Η Ελένη. Ποια Ελένη? Θα σας έλεγα την Ελένη, αλλά δεν μπορώ. Είναι smoking. Η Ελένη κομμένη. Γιατί η καημένη? Διότι εννοείς τη βλάφου την Ελένη. Εμάς θα ξεγελάσεις. Μέρη Χρονοπούλου και Μπέτη Μοσχονά σε ένα ντουέτο με πολλές τολμηρές ατάκες. Η Κύπρος, παραμονές της επέμβασης, είναι παρούσα στα κείμενα και δείχνει για όσους έχουν ξεχάσει σε πόσο έφλεκτη φάση είχαμε ήδη μπει. Στην Αβυσσινία πάνε για εμφύλιο σπαραγμό. Μα εμένα τι με μέλι? Μα εμένα τι με μέλι? Γιατί? Κάθε Κυριακή προπώ, κάθε Κυριακή προπώ, κάθε Κυριακή προπώ. Τι με νοιάζει, ας κουρεύεται ο άλλος. Του Σωτήρη του Παρτήρη του ετρύπησε ο καβάλος. Στην Ασία μάλευράσε, στην Ευρώπη πάλι άλλος. Πίνετε καφέ ανέτος, σας το λέει ο παπαγάλος. Φοβερίζει ο Αμερικάνος, κοκορεύεται ο Γάλλος. Οι μικροί δουλεύουν πάντα για να ζήσει ο μεγάλος. Μα εμένα τι με μέλι? Μα εμένα τι με μέλι? Γιατί? Σύλλογος μεγάλος, δεν υπάρχει άλλος. Λα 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 λα. Κάτω στην Κύπρο γεγονότα πολλοί περιμένουν. Ο Ντεκτάς ξεσηκώνει όσους εκεί διαμένουν. Ο παπάς ειδοποιεί ότι άλλο δεν θα υπομένουν. Τα χρόνια περνούν, αλλά οι κλωστές δε μοιρέλ παραμένουν. Περνούνε τα χρόνια και εμείς ίδια λόγια. Αυτοί ευχολόγια και εμείς μυρολόγια. Προσμένοντας κάτι σε στυλ κουτομόγια. Αντί να τους στείλουμε πες σχέση στον Μπόγια.